Καλησπέρα σε όλους σας. Πολλοί μου λένε, με βλέπουνε, ιδίως τώρα μετά το Σαββατοκύριακο που πέρασε. Συγχαρητήρια, είσαι χαρούμενος που η σχολή μας βγήκε για άλλη μια φορά πρώτη? Δεν λέω, εντάξει, είναι εγωιτευτικό, είναι όμορφο πράγμα να ξέρεις ότι η σχολή σου ότι είναι μια υπολογίσιμη σχολή, αλλά αυτό που με εντυπωσίασε πιο πολύ το Σαββατοκύριακο των αγώνων, πέρα από τους αγώνες των αθλητών μου και των διδήμων των παιδιών μου, είναι που σε μια κατηγορία είχα 3 αθλητές στην ίδια κατηγορία, εκ των οποίων σε κάποια φάση, έτσι όπως ήταν στη ροή των αγώνων, τους έβγαλε να παίξουν ένα μεταξύ τους και ο ένας ήταν ήδη με τα σωστά χρώματα και είχε και τα γάντια της επικαλαμίδης σωστές και ο άλλος έπρεπε να αλλάξει, και ενώ ήταν να παίξουν αντίπαλοι, αυτός που ήταν έτοιμος βοηθούσε τον άλλον που δεν είχε ετοιμαστεί ακόμα, για να γίνει όσο το δυνατόν πιο γρήγορη διαδικασία, για να μπουν και γρήγορα μέσα, για να μην πάρει ποινή ο συναθλητής του, παρότι εκείνη τη στιγμή θα ήταν αντίπαλοι. Για μένα αυτό έχει σημασία. Σημασία έχει να είμαστε οικογένεια, να φτιάχνουμε σωστά παιδιά, σωστούς χαρακτήρες και το jiu-jitsu να είναι τρόπος ζωής. Η μεγαλύτερη επιτυχία είναι αυτή εδώ. Να μπορούμε να έχουμε σωστούς συνεργάτες και να περνάμε μηνύματα αγάπης στα παιδιά μας και να τους έχουμε όσο το δυνατόν κοντά στον αθλητισμό. Τι δουλειά έχετε εσείς εδώ πέρα? Πήγετε σπίτια σας? Εδώ είναι το σπίτι σας. Εσείς σπίτι δεν έχετε για να κάνετε τίποτα? Μόνο εδώ? Για πείτε όλοι ένα γεια. Κάτσε γραφή! Δεν έχουμε σπίτι, μπαίνουμε σε καράβια! Περνάτε καλά? Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά. Συγχαρητήρια σε όλους τους προπονητές και τους αθλητές που πήραν μέρος και στα 4 μέρη του Πανελληνίου. Καλή επιτυχία στην εθνική μας ομάδα για όλο το 2025, για όλα τα πρωταθλήματα. Να είστε όλοι καλά.